Όταν μιλάμε για κλοπές στο ποδόσφαιρο, όλοι τρέχουν να δείξουν τη Real και να φωνάξουν Madrid. Λες και εκεί τελειώνει η ιστορία. Κι όμως υπάρχει ένα μάτς που ακόμα και σήμερα μυρίζει σκάνδαλο από χιλιόμετρα. Μιλάμε για το βράδυ που η Barcelona δεν πέρασε απλά στο τελικό του Champions League, αλλά το έκανε ίσως με την πιο χάλια διαιτησία σε μάτς. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί Chelsea fans βγήκαν εκτός ελέγχου σε εκείνο το δράμα. Ή ακόμα και να έσπασαν πράγματα. Πέναλτι που δεν δόθηκαν, χέρια που δεν τα είδε κανείς, φάουλ εκτός περιοχής ενώ ήταν ξεκάθαρα μέσα και όλα αυτά σε ένα μάτς που έληξε 1-1. Αλλά έστειλε την Μπάρτσα στο τελικό. Πώς γίνεται αυτό? Κράτα γερά, γιατί αυτή είναι μόνο η αρχή. Σήμερα θα δούμε τις μεγαλύτερες κλεψίες που έχουν γίνει σε μάτς ποδοσφαίρου. Πάρε κάτι να πιεις, κάτι να φας, γιατί έχουμε δρόμο ακόμα. Ξαναλέω πως όλοι φωνάζουν Βαρντρί και κατηγορούν τη Real για βοήθεια από τη διαιτησία. Αλλά ήρθε η ώρα να θυμηθούμε τη μέρα που η Barcelona πήρε ίσως το μεγαλύτερο σπρώξιμο στην ιστορία του Champions League. Ένα μάτς που ακόμα και σήμερα μυρίζει. Πάμε να το δούμε μαζί. Ξεκινάει το μάτς με την Chelsea να μπαίνει με επιθετικότητα και σκοπό να νικήσει το μάτς. Μέχρι που η τύχη τους έλαμψε. Μόλις το 1 λεπτό η Chelsea έβαλε μια γκολάρα με τον Essien. Ένα σουτάπιαστο που βρήκε το οριζόντιο δοκάρι και κατέληξε στα δίχτυα. Η Chelsea είχε το πάνω χέρι με την Barcelona να προσπαθεί απεγνωσμένα να βρει ανοίγματα στην άμυνα για γκολ. Αλλά η άμυνα και το κέντρο της Chelsea ήταν τρομερό σε εκείνο το μάτς. Όσο το μάτς κυλούσε, άρχισε να ξεκινάει το αδιανόητο. Όταν ο Ντάνι Άλβες προσπάθησε να σταματήσει τον παίχτη της Chelsea Μαλούντα, κάνοντας τον φάουλ. Αλλά στην πραγματικότητα είχε πατήσει ήδη εντός περιοχής. Τα replay έλεγαν ότι ίσως πατούσε μέσα, αλλά ο διαιτητής έδωσε φάουλ εκτός περιοχής και δεν το συζήτησε παραπάνω. Μετά από λίγο, ο αμυντικός Barcelona κάνει ένα πέναλτι πάνω στον Drogba, ενώ φαινόταν σαν να τον τραβούσε με αποτέλεσμα ο Drogba να πέσει κάτω. Τρίτη φάση στο παιχνίδι. Gerard Piqué με ένα καθαρότατο χέρι γυρνώντας το άθλημα σε μπάσκετ και βόλεϊ. Πάλι δεν δίνεται τίποτα όμως. Οι παίχτες της Chelsea εξοργισμένοι, ενώ δεν ήξεραν καν τι τους περίμενε μετά. Ο Messi βρήκε τον Iniesta και ο Iniesta στο 93 έκανε μια βολίδα στο Τζεχ. Με αποτέλεσμα η μπάλα να βρεθεί στα δίχτυα. Το Stamford Bridge όλο παγωμένο. Όμως δεν σταματάμε εδώ, καθώς πολύ λίγο μετά ο Michael Ballack πιάνει ένα σουτ στον αέρα χτυπώντας το απλωμένο χέρι του Samuel Eto'o. Και αυτό ήταν μέσα στην περιοχή. Φαίνονταν ένα ξεκάθαρο χέρι, αλλά για μια ακόμα φορά ο διαιτητής δεν έδωσε τίποτα. Ο διαιτητής έκανε νόημα με τα χέρια του λέγοντάς τους να συνεχίσουν να παίζουν. Ο διαιτητής Tom Henning σφύριξε το τέλος του μάτς με την Barcelona να περνάει. Αλλά το μάτς ενώ έληξε 1-1, πώς γίνεται η Barcelona να πέρασε στην επόμενη φάση? Αυτός ήταν ο δεύτερος γύρος του ημιτελικού του Champions League. Ο πρώτος έληξε 0-0 μέσα στο Camp Nou με την Chelsea να εξακολουθεί να έχει μια πολύ δυνατή άμυνα και την Barcelona να προσπαθεί να βρει χώρους για να κάνει γκολ με τη γνωστή τακτική του tiki-taka. Οπότε, επειδή ο πρώτος αγώνας στη Βαρκελόνη είχε λήξει 0-0, η Barcelona προκλήθηκε στον τελικό χάρη στον κανόνα του εκτός έδρας γκολ που ίσχυε τότε. Το εκτός έδρας γκολ της Μπάρτσα μετράει περισσότερο σε περίπτωση ισοπαλίας. Και αυτή ήταν μόνο η πρώτη ιστορία από τις κλεψίες που θα δείτε σε αυτό το βίντεο. Συνεχίζουμε με μια πάρα πολύ γνωστή ιστορία. Η μέρα που ο θεός του ποδοσφαίρου Diego Maradona ανέβηκε στην κορυφή του κόσμου. 39 σχεδόν χρόνια μετά από έναν από τους πιο συγκλονιστικούς αγώνες στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Το χέρι του Θεού έχει μετατραπεί για πολλούς σε αστείο μεταξύ φίλων όταν κάποιος βρίσκει χέρι στο 5x5. Όμως για την Αγγλία το 1986 δεν ήταν ούτε αστείο ούτε ατυχία. Ήταν ποδοσφαιρική κόλαση. Ένα χτύπημα στην καρδιά και όχι μόνο του αθλητισμού. Γυρνάμε πίσω στις 22 Ιουνίου 1986. Στην πόλη του Μεξικό, η Αργεντινή και η Αγγλία κοντράρονται στους τελικούς του παγκοσμίου κυπέλου μπροστά σε ένα κοινό 114.580 θεατών. Ο αέρας μύριζε ένταση. Στο 51 έρχεται η φάση που θα γράψει ιστορία. Ο Μαραντόνα παίρνει την μπάλα στη μεσαία γραμμή, πασάρει στο Βαλντάνο, ο οποίος χάνει το κοντρόλ. Ο Steve Hodge στέλνει την μπάλα ψιλοκρεμαστά προς τον τερματοφύλακά του. Η μπάλα παίρνει ύψος και κατευθύνεται προς τον τερματοφύλακα Peter Shilton. Εκείνος σίγουρος σηκώνεται για να τη διώξει. Εκείνη τη στιγμή όμως ο Diego πετάγεται σαν απομηχανής θεός και προλαβαίνει με το χέρι του Θεού να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Shilton μένει άναυδος, βλέποντας το όνειρο να γκρεμίζεται με τον τρόπο που δεν μπορούσε να αποτρέψει. Οι Άγγλοι συμπαίχτες του ουρλιάζουν στο διαιτητή, μα μάταια. Ο Diego, με το πρόσωπο μισό γεμάτο και μισό με αγωνία, λέει στους συμπαίχτες του: πανηγυρίστε γρήγορα, αλλιώς θα το ακυρώσει. Οι Αργεντίνοι διστάζουν, αλλά πείθονται. Ο διαιτητής δείχνει σέντρα και αδικία παίρνει τη θέση της στο σκορ 1-0. Στον πίνακα γράφεται γκολ. Στις εξέδρες χαρά και θυμό συγκρούονται και στην καρδιά του αγώνα γεννιέται το μύθος το χέρι του Θεού. Είχε μόλις σφραγίσει το πιο περίεργο αλλά και πιο διάσημο γκολ στην ιστορία του Μουντιάλ. Όμως, λίγα λεπτά μετά, ο Μαραντόνα παίρνει εκδίκηση για κάθε κατηγορία και κάθε αμφιβολία, παίρνει την μπάλα πίσω από τη σέντρα, περνά 5 Άγγλους σαν να ήταν κόνη. Έπειτα, με το μόνο καθαρό ταλέντο σκοράρει. Ήταν το γκολ του αιώνα. Η στιγμή που δεν μπορούσε να κόψει κανείς. Ένας μικρός όμως Αργεντίνος στο χόπεδο από το Buenos Aires στέκει σαν γίγαντας πάνω από το ποδόσφαιρο. Έτσι, μέσα σε λίγα λεπτά, ο ίδιος άνθρωπος έγινε ήρωας, ο καλλιτέχνης και ο κλέφτης. Και το μάτς εκείνο έμεινε για πάντα μοιρασμένο ανάμεσα στην πιο διάσημη κλεψιά και τη μεγαλύτερη στιγμή καθαρής ποδοσφαιρικής μαγείας. Με το μάτς να τελειώνει στο 2-1 υπέρ της Αργεντινής.
Πέρασαν σχεδόν 16 χρόνια από εκείνη τη βραδιά που έχει μείνει βαθιά χαραγμένη στη μνήμη κάθε Ιρλανδού ποδοσφαιρόφιλου. Ήταν 18 Νοεμβρίου 2009, όταν η Γαλλία κατάφερε να εξασφαλίσει την πρόκρισή της στο Μουντιάλ του 2010 με έναν τρόπο που ακόμα και σήμερα θεωρείται σκανδαλώδης. Και ο λόγος θα αποκαλυπτόταν λίγο αργότερα. Το σκηνικό είχε ήδη στηθεί από το πρώτο παιχνίδι στο Δουβλίνο, όπου οι Ιρλανδοί ιτήθηκαν 1-0. Επαναληπτικό, στο γεμάτο στάδιο De France, η Ιρλανδία παρουσιάστηκε μαχητική και κατάφερε να σοφαρίσει στο συνολικό σκορ, στέλνοντας το μάτς στην παράταση. Εκεί όμως ήρθε η στιγμή που θα στιγμάτισε τα πάντα. Σε μια φάση κλειδί, ο Thierry Henry κοντρολάρει την μπάρα με καθαρό χέρι, την κρατά στο παιχνίδι και δίνει πάσα στον Γκαλάς, όπου αυτό σκοράρει. Οι Ιρλανδοί αμέσως ξεσπούν, παίχτες και πάγκους φωνάζουν. Διαμαρτύρονται έξαλλοι, όμως ο διαιτητής δεν ακυρώνει τίποτα. Το χέρι δεν το είδε. Ή δεν ήθελε να το δει. Ήταν μια στιγμή σκληρής αδικίας που άφησε τους Ιρλανδούς να αποχωρούν με πόνο και πίκρα. Οι προσπάθειες να επανεληφθεί ο αγώνας έπεσαν στο κενό. Τελικά, χρόνια μετά, η FIFA έκλεισε το ζήτημα προσφέροντας 5 εκατομμύρια ευρώ αποζημίωση στην Ιρλανδική Ομοσπονδία το καλοκαίρι του 2005, όπου και δέχτηκαν. Όμως για τους φιλάθλους της Ιρλανδίας, τα λεφτά δεν αντικατέστησαν ποτέ το όνειρο που έκλεψαν εκείνο το βράδυ στο Παρίσι. Στο Μουντιάλ του 2002 παίχτηκε ίσως ένα από τα μεγαλύτερα κλεψίματα στην ιστορία της διοργάνωσης. Η Νότια Κορέα, που ήταν μία από τις δύο διοργανώτριες χώρες, μαζί με την Ιαπωνία, κατάφερε να φτάσει μέχρι τα ημιτελικά, αποκλείοντας τον δρόμο της στην Ιταλία και την Ισπανία. Όμως οι συνθήκες με τις οποίες το πέτυχε προκάλεσαν παγκόσμια κατακραυγή. Ήδη από τη φάση των ομίλων υπήρχαν υποψίες ότι οι διαιτησίες ευνοούντουσαν στους Κορεάτες. Στο μάτς με την Πορτογαλία, 2 Πορτογάλοι αποβλήθηκαν και οι διαμαρτυρίες ξεκίνησαν. Αλλά δεν δόθηκε τότε ιδιαίτερη σημασία. Η θύελλα ξέσπασε στους 16, όταν η Νότια Κορέα αντιμετώπισε την πανίσχυρη Ιταλία του τότε του Μπουφόν και του Βιέρι. Το παιχνίδι ξεκίνησε έντονα. Μόλις το 4ο λεπτό δόθηκε αυστηρό πέναλτι στους Κορεάτες, το οποίο απέκρουσε ο Μπουφόν. Οι Ιταλοί άνοιξαν το σκορ με κεφαλιά του Βιέρι, αλλά από εκεί και πέρα ξεκίνησαν οι κακές αποφάσεις. Ο διαιτητής άφηνε τα σκληρά φάουλ των Κορεάτων ατιμόρυτα, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί σοβαρά ο Ζαμπρότα και να γίνει αναγκαστική αλλαγή. Στο τέλος του αγώνα, ο Σέολης σοφάρισε 87 και το μάτς πήγε στην παράταση με τον κανόνα του χρυσού γκολ, που σημαίνει ότι όποια ομάδα σκοράρει στην παράταση παίρνει και το μάτς. Εκεί ο τότε αποβλήθηκε άδικα για θέατρο, παρότι είχε δεχτεί καθαρό φάουλ μέσα στην περιοχή. Αργότερα ακυρώθηκε κανονικό γκολ του Τομάση για ανύπαρκτο offside. Τελικά στο 117 οι Κορεάτες πέτυχαν γκολ και απέκλεισαν τους Ιταλούς. Τα Ιταλικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ξέσπασαν κάνοντας το λόγο για κλοπή και διαφθορά. Και δεν σταμάτησε εκεί. Στον επόμενο γύρο τα πράγματα χειροτερεύσαν για την Ισπανία. Ο διαιτητής τους ακύρωσε 2 καθαρά γκολ, με το ένα να ήταν μάλιστα στην παράταση και θα τους έδινε την νίκη. Το μάτς οδηγήθηκε στα πέναλτι, όπου οι Κορεάτες νίκησαν. Η Ευρώπη μιλούσε πια ανοιχτά για φάρσα. Τα δημοσιεύματα ήταν σκληρά. Το Μουντιάλ έγινε ανέκδοτο. Οι διαμαρτυρίες προς τη FIFA για πιθανή διαφθορά δεν έφεραν αποτελέσματα. Οι Κορεάτες αποκλείστηκαν τελικά στον ημιτελικό από τη Γερμανία και το θέμα σταδιακά ξεχάστηκε. Όμως ο διαιτητής του αγώνα με την Ιταλία, ο Μπάιρο Μορένο, συνέχισε να απασχολεί τα μέσα για άλλους λόγους. 3 μήνες μετά το Μουντιάλ τιμωρήθηκε στη χώρα του για στημένο μάτς. Αργότερα το 2010 συνελήφθη στη Νέα Υόρκη με 6,2 κιλά ηρωίνη, κρυμμένη στα ρούχα του, και καταδικάστηκε σε 2,5 χρόνια φυλάκισης. Όταν το έμαθε ο Μπουφόν, σχολίασε ειρωνικά: 6 κιλά ηρωίνης δεν με εκπλήσει. Και στο Μουντιάλ τα είχε πάνω του, απλώς δεν τα είχε στα ρούχα. Όλες αυτές οι κλεψές και τελικά αυτοί που ήταν όντως υπεύθυνοι δεν έπαθαν απολύτως τίποτα. Μόνο για το Μορένο, βέβαια, που τα έπαθε και εκτός ποδοσφαίρου. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, γράψε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο βίντεο παρόμοιο θα ήθελες να δεις ή γενικά τι άλλο βίντεο ποδοσφαιρικό. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Τσάου!